Πολύ πιτσίλισμα έπαιζε χθες. Λέει 20 χρόνια πριν, σαν χθες, ναι. Ήταν το πάω κάρι σε ένα 4 με την κέλα του Μικόπουλου. Ναι. Τυχαίο. Ναι. Έρχεται και ο γκάμα των 8. Ναι. Λοιπόν, πιτσίλισε ο Άρης τον πάω 4 πριν 20 χρόνια. Ναι. Ναι. Και το σουφλί πιτσίλισε τον Άρη και ο Ακροπόταμος πιτσίλισε τον Άρη και η Καλυθέα πιτσίλισε τον Άρη και ο Τσίπρας πιτσίλισε τον Άρη. Χαίρεται, αυτός χαίρεται γιατί με ξένο τσουτσού κάνει τον επιβίτωνα κι αυτός. Ο Αριανός τώρα με ξένο πουλί κάνει τον επιβίτωνα. Ο καθένας ό,τι μπορεί. Πώς θα κάνεις ρε κόκκινε με ξένο πουλί τον επιβίτωνα. Αμφιβάλλεις. Αμφιβάλλω, ναι. Ότι την Κυριακή ναι, θα έχει περισσότερο κόσμο το Καρτατζόγλιο από ό,τι θα είχε αν παίρνει ο ΠΑΟΚ. Αφού χαζοχαρούμενη η Αριανή. Άντε πάλι. Μια απλή ερώτηση σου κάνω. Στο απαντάω εγώ. Λέω. Υπάρχει πιο χαζοχαρούμενο το Καρτατζόγλιο. Εσύ δεν είσαι φίλο. Υπάρχει χαζοχαρούμενο φίλαβρο από τον Αγιανό. Γιατί? Γιατί χαζοχαρούμενο. Έκανε μία νίκη ο Άρης 3-0 με τον Τενέ που έβαλε 3 center back σε ένα center four και έβαλε τον εξτρέμ τον Βασιλατονόπουλο back για να βγαίνει από εκεί να το αλλάζει τα πετρέλαια ο Γκάμα και ο Μάμα και ο Γκαρσία. Και χαρήκα και καλά κάνανε βέβαια και πήγαν και κάνανε 200 εισιτήρια διαρκεία και άλλα 500 κάνανε που έχασε ο ΠΑΟ. Και θα πάρει 20.000 τώρα οι χαζοχαρούμενοι επειδή έχασε ο ΠΑΟ. Δεν είναι χαζοχαρούμενοι. Είναι ή δεν είναι. Εγώ σου λέω. Βάλτε την κάμερα. Λέει είναι χαζοχαρούμενη. Την κάμερα αλλού για να χαίρεται. Λέει είναι χαζοχαρούμενη. Βάλε και τη δόνηση γιατί του αρέσει. Λέει ποιοι είναι πιο χαζοχαρούμενοι δίλα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Εσύ. Άντε πάλι τα ίδια. Ρε είναι η Αριανή δεν είναι. Γιατί. Τι γιατί. Χαίρονται. Ο Άρης ρε φίλε. Άντε πάλι. Πέρασε 4 χρόνια. Ρε δεν χαίρεται με τον τέσσερα Άρη. Χρόνια. Ρε δεν χαίρεται με τον Άρη. Ρε δεν χαίρεται με τον Άρη. Με τον ΠΑΟΚ που έχασε χαίρεται ρε. Ο χαζοχαρούμενος. Άντε πάλι. Και ρωτάω λοιπόν ρώτα, και δεν με απαντάς. Ναι, σε απαντάω λίγο. Το ότι θα επηρεάσει αυτό για να πάει περισσότερο ο κόσμος του αμφισβητής. Όχι. Γι' αυτό του λέω χαζοχαρούμενο. Δηλαδή άλλο πάω, παίρνει να δεν κοιτάξει. Ας σε κυνηγάνε όμως. Φρέ, δεν πάνε με κυνηγάνε. Εντάξει. Πρώτη φορά που θα με κυνηγάνε. Άλλο λέω εγώ. Σε πιάσουν. Πέρα, με πιάσουν. Πρώτη φορά που θα με πιάσουν. Άλλο θέμα να μην σε. Έλα ρε κόκκινε, σταμάτα τα γάζα και τα φρένα. τα φρένα. θα φας και ένα και εξαγόνι μεγάλο. Θα σου δίνω τρία. Θα σου δίνω τρία από κάτω. Θα πάρει να πάρει. Τι θα γίνει τώρα δηλαδή. Τι πάθαμε, τι. 3-4-1. Δηλαδή ότι θα πηγαίναν 10.000. Εγώ σου λέω με τον. Αν αποκλείονταν. Θα πάνε 20. Δεν είναι χαζοκαρούμενοι αυτοί οι 10 που θα πάνε. Έχει λογική. Το ότι είχα ζωχαρούμενο έχει λογική. Τέσσερα χρόνια μα σε κάτω, σε χωράφια, άσε να μα δαχαρούμε. Έλα, μίλα, ρε, έλα, μίλα. Μίλα. Τέσσερα χρόνια σε χωράφια ήμασταν, ρε. Μίλα, ρε. Άσε μα δαχαρούμε. Δυνατά, ρε, μίλα. Μίλα, δυνατά. Αυτή είναι η εβδομάδα χαρά για μα, είναι η εβδομάδα βαΐων. Δηλαδή, εσύ ζούμε. Πήραμε διπλό Ισλανδία. Ήσουν Μπενφίκα από μικρό παιδί. Είδαμε πριν ο Γκάμα, φωνάσαμε Μπενφίκα, τραγουδούσαμε. Γκίτσι, γκίτσι. Παίρνει το κοινικό σκούλικο. Δεν ξύπνησε ποτέ του. Και χαίρεσαι. Το κοινικό σκούλικο δεν ξύπνησε ποτέ του 8 η ώρα. 7 και 35 ξυπνάει το ξυπνητήρι, μπαμπα, μπαμπα, μπαμπα. Ξύπνησα να σε ακούσω, λέει και τα λοιπά. Μια ομάδα λέει, ήρθαμε σε επαφή με την Μεφίκα, εμείς την κερδίσαμε, λέει. Τρεις φορές λέει αυτή, λέει. Και σε κάθε γκολ χθες κάναμε και έτσι. Πόσο λίγο τρέχες, κάναμε και έτσι σε κάθε γκολ. Κάναμε και έτσι. Το πανηγυρίζαμε κιόλας. Τι είναι κόκκινο με το σπίτι. Βάλει του στο 4 και εσύ είναι 14. Τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτή η εβδομάδα είναι καλύτερη. Τέτοια χαρά πολλά χρόνια είχαμε να πάμε. Εσύ χάρηκες πιο πολύ που κέρδισες την Καλυθέα, πώς το λένε την Λαμία. Ή ότι έχασε ο Πάκο. Αλήθεια θα με πεις. Στη Λαμία χάρηκα πιο πολύ. Αλλά στο μάτι στο χθεσινό με την Μπενφίκα είναι εκεί που λες ότι δεν τα αφήνει να πάνε γύρω-γύρω τα υγρά. Τα βάζει μέσα, κατάλαβε. Και έβαλε μέσα τα υγρά. Ναι, ότι. Τι μικρόφωνο έχει γίνει, δεν χαμός εδώ, δεν βλέπεις να δεις. Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπαθε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν εμπιστεύω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι, είναι εκπληκτική. Και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target. Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας.
Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή. Δηλαδή, subscribe. Subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νέου Έλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλείδες.